Λοιπόν, Σωτήρη, έχουμε πει για μεγάλους ροφούς, έχουμε πει για μεγάλες θύρες, οπότε πάμε να πούμε και για συναγρίδες. Θα κάνουμε μια αναδρομή λίγο στους σκληρούς δίσκους να δούμε τι υπάρχει, αλλά πόσες να βάλουμε λες? Να μην βάλουμε καμιά δεκαριά, ξέρω εγώ. Ωραία, 10 ψάρια, 10 βολές. Ας αφήσουμε να αποφασίσει η μοίρα. Εντάξει, οκ. Τουλάχιστον θα δούμε. Πάμε για 10 βολές και βλέπουμε πόσα ψάρια θα βγουν. Οκ, φύγαμε. Ωραία. Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για συναγρίδες. Ο λόγος που επιλέγουμε αυτό το ψάρι συγκεκριμένα αυτή την εποχή είναι γιατί η αρχή της σεζόν, ο Ιούνιος ας πούμε για μας, αφού ο Μάιος απαγορεύεται, είναι μια εποχή που μας δίνει πολλές ευκαιρίες σε αυτό το ψάρι. Ο λόγος είναι επειδή έχουν γεννήσει αμέσως το προηγούμενο διάστημα, έχουν πολύ μεγάλη όρεξη για να φάνε, για να αποκαταστήσουν την ενέργεια που σπαταλήσανε, ας πούμε, για την αναπαραγωγή τους και αυτό τις κάνει ιδιαίτερα επιθετικές. Αν καταφέρουμε να ερμηνεύσουμε τις συνθήκες που επικρατούν στο περιβάλλον και εκμεταλλευτούμε τα εξαγόμενα συμπεράσματα προς όφελός μας, το αποτέλεσμα θα είναι εύκολο και εντυπωσιακό. Πάμε να δούμε όμως μερικά πλάνα. Στο βίντεο που ακολουθεί θα δούμε μία διπλοβολή σε συναγρίδες, πράγμα το οποίο είναι σχετικά σπάνιο. Εμένα μου έχει συμβεί, αν θυμάμαι καλά, 4 φορές ας πούμε στη ζωή μου, εκ των οποίων οι 3 είχαν θετικό αποτέλεσμα, η μία δεν είχε καλή έκβαση, εννοώ ότι κράτησα μόνο το ένα ψάρι και όχι τα 2 και στην πραγματικότητα το να σου συμβεί αυτό και να το έχεις και σε βίντεο, αντιλαμβάνεσαι ότι είναι πολύ πολύ σπάνιο. Αυτές οι συνθήκες που επικρατούν αυτή την εποχή μπορεί να σας δώσουν την ευκαιρία να κάνετε κάτι εξαιρετικό. Το οποίο εξαιρετικό στις συναγρίδες μπορεί να σημαίνει και μία διπλοβολή ακόμα. Θα δείτε ότι ενώ τα ψάρια περνάνε μπροστά και έχω την ευκαιρία να ντουφεκίσω κάποια από αυτά, επιλέγω να περιμένω, όχι γιατί πίστευα ότι θα κάνω μία διπλοβολή, αλλά στην πραγματικότητα γιατί ήθελα να διαλέξω το μεγαλύτερο ψάρι του κοπαδιού. Τυχαίνει την ώρα που αυτό πλησιάζει από πίσω να ευθυγραμμίζεται μπροστά του και ένα μικρότερο, οπότε μου δίνει την ευκαιρία την οποία δεν θα την ξεχάσω προφανώς ποτέ στη ζωή μου και είμαι πολύ τυχερός που έχω καταφέρει και το έχω γράψει σε βίντεο. Πάμε να το δούμε.
Αυτές οι μεταβατικές συνθήκες μεταξύ άνοιξης και καλοκαιριού δίνουν πολύ μεγάλες ευκαιρίες. Αν τις συνδυάσετε με τις κατάλληλες ώρες, τότε θα δείτε ένα αποτέλεσμα πολύ εύκολο. Στο επόμενο βίντεο είναι μια συναγρίδα που μόλις κάθομαι αρχίζει να πλησιάζει, την έχω δει από μακριά, δεν χρειάζεται να κάνω κάτι ιδιαίτερο, απλά κρατιέμαι ακίνητος, παραμένω ακίνητος και ίσα ίσα λίγο βυθίζω τον εαυτό μου ούτως ώστε να μην φαίνομαι ως επιθετική παρουσία και το ψάρι απλά περνάει μπροστά από το όπλο. Όταν λέμε ότι δημιουργούνται ευκαιρίες, δεν εννοούμε ότι τα ψάρια είναι ηλίθια, έτσι. Και είναι στο φυσικό τους περιβάλλον. Μπορεί να βρίσκονται σε μια στιγμή σχετικής αδυναμίας γιατί πεινάνε πολύ, αλλά αν δεν είμαστε καλά τοποθετημένοι, απλά θα κάθονται μπροστά μας και θα κολυμπάνε χωρίς να έχουν τη διάθεση να πλησιάσουν. Επίσης, όταν τα ψάρια αυτή την εποχή είναι μεμονωμένα, δεν έχουν την τάση, την ορμή που έχει ένα ολόκληρο κοπάδι. Οπότε, κατά κανόνα θα είναι λίγο πιο δύσκολα. Όπως και να έχει όμως, θα προσπαθήσουμε, αν υπάρχει δυνατότητα να επιλέξουμε ένα μέρος το οποίο να καλύπτει το σώμα μας, να καλύπτει δηλαδή να μας δίνει μια καλή θέση για να κάνουμε το καρτέρι μας, θα το επιλέξουμε και σε επίπεδους βυθούς που είναι αγαπημένοι της συναγρίδας αυτή την εποχή, υπάρχουν κάποια σημεία που κάνουν έτσι σαν γούβες, οπότε εκεί μέσα μπορούμε να έχουμε την ευκαιρία να στήσουμε ένα πάρα πολύ ωραίο καρτέρι και να καταλήξει σε ένα θετικό αποτέλεσμα.
Ανέφερα και προηγουμένως ότι τα ψάρια αυτά, τα συγκεκριμένα, αυτήν την εποχή λατρεύουν τους επίπεδους βυθούς. Είναι μία ιδιαίτερη περίπτωση γιατί τα κοπάδια απλώνουν ή ακόμα και τα μεμονωμένα ψάρια μπορεί να έρθουν ανά πάσα στιγμή σε ένα καρτέρι και μπορεί να επιλέξουν να έρθουν κατά μέτωπο από πολύ μακριά. Αυτό σας δίνει μεν την ευκαιρία, αλλά αφετέρου θα πρέπει να είστε πολύ έτοιμοι και πολύ σίγουροι για το όπλο που χρησιμοποιείτε, γιατί πολλές από τις βολές πιθανόν να συμβούν κατά μέτωπο.
την εποχή δημιουργείται έντονο θερμοκλινές στα ριχά και οι συναγρίδες επηρεάζονται πάρα πολύ από αυτό το πράγμα. Ο λόγος είναι ότι ακριβώς επειδή έχουν γεννήσει και πρέπει να φάνε, πρέπει να κυνηγήσουν, προτιμούν να μπουν στο ζεστό νερό, όπου θα τους βοηθήσει, θα βοηθήσει τα κορμιά τους, δηλαδή το σώμα τους, να έχουν τη δυνατότητα να κολυμπήσουν πιο γρήγορα, να χρησιμοποιήσουν αυτή τη λίγη ενέργεια που έχουν με καλύτερο τρόπο, ώστε να είναι πιο αποδοτικές στο κυνήγι τους. Αυτό το πράγμα έχει σαν αποτέλεσμα να βρίσκουμε σε πολύ ριχά νερά συναγρίδες. Αυτό σημαίνει ότι σε μικρά καβάκια, σε μικρές υποβρύχιες προεκτάσεις κτλ, οι οποίες έχουν κοντά λιβάδια με ποσειδονία και προέκταση πέτρινη, βράχινη προς αυτά, είναι πολύ πιθανό ψάρια να έχουν έρθει προς τα ριχά ακόμα και σε πολύ λίγα μέτρα βάθος, δηλαδή σε 3, 4, 5 μέτρα. Βεβαίως δεν είναι όλα τα πράγματα ρόδινα, ούτε μπορούμε να έχουμε πάντα την επιλογή να πάμε στο ιδανικό μέρος, στην ιδανική ημέρα, με τις ιδανικές συνθήκες κτλ. Μπορεί να βρεθούμε σε κατάσταση που να χρειαστεί να ψαρέψουμε έτσι σε λίγο πιο απότομο βυθό, που βαθαίνει γρήγορα σε σχέση με την απόσταση που φεύγουμε από την ακτογραμμή.
επόμενο βίντεο θα δούμε ότι κάνω μία βουτιά όπου σέρνομαι, ακριβώς ξεκινάω τη βουτιά μου και σέρνομαι κατευθείαν από το βράχο δίπλα στο σημείο που σκάει το κύμα και πηγαίνω κολλητά χρησιμοποιώντας μόνο το χέρι, με συρτό δηλαδή καρτέρι, μέχρι το σημείο εκείνο που θα βρω το πρώτο μπαλκόνι που είναι όσο πιο κοντά γίνεται στο θερμοκλινές. Αν βρείτε ένα σημείο το οποίο θα σας δώσει και μια κάποια κάλυψη, τότε κατά πάσα πιθανότητα θα δείτε κάποιο ψάρι ή κάποια ψάρια, αν είστε τυχεροί, να περνάνε μπροστά σας με μεγάλη διαδρομή χωρίς να κάνουν πολλά γύρω-γύρω. Πάμε να δούμε όμως τι γίνεται σε λίγο πιο βαθιά νερά, στα μέρη που θα βρίσκαμε, ας πούμε, για παράδειγμα, τις συναγρίτες το καλοκαίρι. Μπορεί τα ψάρια να βρίσκονται και να κολυμπάνε σε αυτές τις περιοχές, αλλά θα είναι υπό συνθήκες οι οποίες προσφέρουν ευκαιρίες για φαγητό. Γιατί, όπως είπαμε και στην αρχή, προσπαθούν να καλύψουν ενεργειακά το κενό που τους δημιουργήθηκε μετά την αναπαραγωγή. Αν είμαστε ακάλυπτοι ή αν το μέρος στο οποίο θα τις συναντήσουμε δεν έχει μεγάλη παρουσία από μικρόψαρα, δεν έχει δηλαδή επάρκεια φαγητού, αυτά τα ψάρια, να ξέρετε, δεν θα πλησιάσουν ποτέ στο καρτέρι σας. Θα πρέπει να δούμε κάποια άλλη συνθήκη αν θέλουμε να τις κυνηγήσουμε βαθιά. Όπως θα δείτε στο βίντεο που ακολουθεί, κατεβαίνω σε ένα κεφάλι το οποίο είναι σχετικά βαθιά, σίγουρα βαθιά για την εποχή και σχετικά βαθιά γενικότερα, και βλέπω κάποιες συναγρίδες οι οποίες είναι διάσπαρτες επάνω στο κεφάλι και γενικώς έχουν την τάση να κυνηγήσουν τα ψάρια τα μικρόψαρα, το δόλωμα. Αν παρατηρήσετε, επίσης, θα δείτε ότι υπάρχει πάρα πολύ έντονη παρουσία από μικρόψαρα, αλλά είναι τοποθετημένα από το σημείο εκείνο της ξέρας όπου το ρεύμα μπαίνει, δηλαδή εκεί που το ρεύμα χτυπάει το μέτωπο της ξέρας. Αυτό είναι και το σημείο το οποίο θα κυνηγήσουμε εμείς οι συναγρίδες, αλλά πρέπει με πολύ μεγάλη προσοχή να επιλέξουμε το πόστο που θα κάνουμε το καρτέρι, γιατί ακριβώς επειδή η κίνηση της συναγρίδας υπαγορεύεται εκείνη τη στιγμή από τη διαδρομή που κάνει το ρεύμα, το οποίο δεν είναι πολύ ορατό σε εμάς, γιατί δεν έχουμε τα μέσα, ας πούμε, να το αντιληφθούμε. Θα πρέπει να αντιληφθούμε από τη μορφολογία πώς πιθανώς κινείται το ρεύμα και στο συγκεκριμένο βίντεο θα δείτε ακριβώς αυτό το πράγμα, ότι κάνω ένα καρτέρι από τη μία πλευρά, δεν πλησιάζουν τα ψάρια που θεωρούσα ότι θα έπρεπε να πλησιάσουν, αλλά γυρίζοντας
180 μοίρες από την άλλη πλευρά στην ίδια βουτιά, κάποιο ψάρι κόβει και πλησιάζει επάνω μου και μου δίνει την ευκαιρία για μια βολή. Μανώλη, πολλές πληροφορίες, αλλά όλα αυτά τα πράγματα πώς μπορεί κάποιος να τα επεξεργαστεί ταυτόχρονα? Την κάθε μία από τις μικρές λεπτομέρειες που εσύ βλέπεις και πρέπει κάποιος ταυτόχρονα να τις ερμηνεύσει για να πάει να στηθεί σαν απόστο. Πώς θα το καταφέρει αυτό κάποιος? Κοίταξε να δεις, το θέμα είναι να έχεις μία ιδέα, μία πληροφορία και μία δομή σκέψης τέτοια, η οποία να σε κάνει να αρχίσεις να αναζητάς τέτοιες πληροφορίες. Το λάθος, το βασικό που κάνει ο κόσμος είναι ότι αναζητάει μονοδιάστατα, ας πούμε, να δημιουργήσει μια ευκαιρία πηγαίνοντας ολοένα και πιο βαθιά, ολοένα και πιο μακριά, ολοένα και σε ιδιαίτερες, ας πούμε, καταστάσεις και το καθεξής, και αφήνει πίσω του την απλή κοινή λογική, ας πούμε, του να πάρει τις πληροφορίες και να προσπαθήσει να κατανοήσει και να τις μεταφράσει. Δεν είναι κάτι, πώς να το πω, ιδιαίτερα δύσκολο σωματικά. Θέλει δηλαδή να περιοριστείς στα βάθη και στα μέτρα που χρειάζεται, που μπορείς να λειτουργήσεις, και να λειτουργήσεις όχι μόνο σωματικά αλλά και πνευματικά, ούτως ώστε να πάρεις και να χρησιμοποιήσεις, ας πούμε, να εξάγεις τα συμπεράσματά σου.
Συνεχίζοντας πάλι στα βαθιά, θα δούμε στην προέκταση ενός κάβου. Διαλέγω ένα πόστο να κάνω ένα καρτέρι, ουσιαστικά όχι επειδή είναι καλό από άποψη του τόπου, αλλά επειδή με οδηγούν τα μικρόψαρα να καθίσω εκεί. Μετά από κάποια ώρα σηκώνεται μία στήρα η οποία δεν πλησιάζει στο καρτέρι μου, αλλά μου έχει δώσει την πολύτιμη πληροφορία ότι κατά πάσα πιθανότητα προς τα εκεί που είναι η στήρα θα κινηθεί και κάτι άλλο. Όντως, περιμένοντας σε αυτό το σημείο ακίνητος για λίγο, μετά μπαίνει μία συναγρίδα η οποία δεν είχε καμία αίσθηση, καμία πληροφορία ότι εγώ βρίσκομαι εκεί, όπως δεν είχα και εγώ αντίστοιχα για αυτήν ότι βρίσκεται εκεί, αλλά τέλος πάντων έρχεται, μου δίνει στιγμιαία μία ευκαιρία, πώς θα το πω, δηλαδή ένα παράθυρο να κάνω μία βολή και να πάρω ένα πολύ όμορφο ψάρι. Επιλέξαμε να κάνουμε το βίντεο τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο γιατί η εποχή αυτή προσφέρεται για το κυνήγι της συναγρίδας, το οποίο είναι ένα ψάρι που μονοπολεί, όπως και να το κάνουμε, το ενδιαφέρον του ψαροκυνηγού. Όταν λέμε ότι η εποχή αυτή προσφέρει ευκαιρίες, εννοούμε βασικά τις συνθήκες. Δεν εννοούμε ότι, εντάξει, επειδή είναι Ιούνιος, οι συναγρίδες βλέπουν το ημερολόγιο και λένε «Ωραία, 1η Ιουνίου πάμε να κολυμπήσουμε ριχά, πάμε να δώσουμε ευκαιρία στους ψαροτουφεκάδες για να μας πιάσουν». Αυτό που συμβαίνει είναι ότι υπάρχει ένα σετ συνθήκων το οποίο έχει να κάνει με τις
θερμοκρασίες, με το θερμοκλινές, με τα ρεύματα, με τη φωτεινότητα, με τη γωνία του ηλίου και διάφορα άλλα πράγματα, τα οποία απλά τυχαίνει αυτή την εποχή να κουμπώνουν κάπως. Αντιλαμβάνεστε ότι οι συγκεκριμένες συνθήκες είναι διαφορετικές την 1η Ιουνίου στον Εύρο, ας πούμε, ξέρω εγώ, στη Βόρεια Ελλάδα, από ότι στη Νότια Κρήτη. Με λίγα λόγια, το συγκεκριμένο ιδανικό σετ συνθήκων θα το συναντήσουμε νωρίτερα στη Νότια Κρήτη και αργότερα στη Βόρεια Ελλάδα. Μέσα σε αυτό το βίντεο προσπάθησα να δημιουργήσω μία δομή που να περιγράφει εκτός από τις συνθήκες και τους τόπους στους οποίους θα συναντήσουμε αυτά τα ψάρια. Είπαμε για πολύ ρηχούς κάβους που εκτείνονται προς τα μέσα, είπαμε για επίπεδους βυθούς, για πιο απότομες ακτογραμμές και καταλήξαμε να πούμε για πιο βαθιά πόστα μέχρι και ξέρες. Η πραγματικότητα είναι ότι η Ελλάδα προσφέρει πάρα πολλές εναλλαγές ως προς τη μορφολογία του βυθού, αλλά δυστυχώς η πολιτική αλλά και η ίδια νοοτροπία των Ελλήνων μας έχουν οδηγήσει δηλαδή εμάς τους ψαροκυνηγούς να είμαστε αντιμέτωποι με ένα καινούριο πράγμα, με ένα καινούριο σχέδιο, μια πολιτική δηλαδή διαδικασία που έχει να κάνει με τη Natura. Natura δηλαδή είναι αυτό το πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως φαντάζομαι θα γνωρίζετε, το οποίο πάει να αποκόψει, ας πούμε, την πρόσβαση των αερασιτεχνών αλλιέων και συγκεκριμένα και των ψαροντοφεκάδων από πολλά κομμάτια της Ελλάδας. Σας προτείνω να ενημερωθείτε, να καθίσετε, να σκεφτείτε χρησιμοποιώντας αυτό το πράγμα σαν ευκαιρία, δηλαδή το γεγονός ότι εμείς βρισκόμαστε αντιμέτωποι σε μια τέτοια κατάσταση τώρα η οποία δεν ξέρουμε πώς θα καταλήξει, δεν ξέρουμε αν αύριο θα έχουμε πρόσβαση, ας πούμε, στα αγαπημένα κομμάτια, στους τόπους, ας πούμε, τους οποίους μεγαλώσαμε ψαρευτικά και όπως και να έχει, το αποτέλεσμα είναι κάτι το οποίο θα το δείξει η ιστορία, αλλά χρησιμοποιήστε αυτό το παράδειγμα για να πάρετε αποφάσεις και να αλλάξετε συμπεριφορές για το μέλλον σας. Για άλλα πράγματα και ίσως ακόμα και για τη φύση, για την πρόσβασή σας στη φύση. Σας εύχομαι καλές βουτιές και θα σας δώσω το επόμενο.